κόκκινα φεγγάρια. In cult we trust. Έχω ξάδερφε και την μπαγκαζιέρα εδώ πέρα τη μεγάλη, χωράει πράγματα. Χωράει. Τι χωράει? Χωράει 2 full face κράνη. Βάζεις 2 full face κράνη, γιατί εδώ πέρα αυτό τώρα τη σέλα από κάτω που δεν έχει καθόλου. Η σέλα από κάτω βάζει ένα κράνος jet. Πώς το βάζει, έτσι σιρταρωτό? Το βάζει σιρταρωτό προς τα πίσω, προς τα μέσα. Το βάζει. Απλά να είναι καπελάκι, να μην πηγαίνει μέχρι χαμηλά. Ακριβώς. Το σπαστό, το έτσι δεν μου λες. Δεν μπαίνει. Εσύ τώρα ξάδερφε, κάνεις πολλά χιλιόμετρα, έτσι, γιατί έχεις φαρμακείο και μοιράζεις φάρμακα γύρω-γύρω και μένεις και αρκετά χιλιόμετρα έξω από τα Χανιά και γράφεις χιλιόμετρα με το μηχανάκι χειμώνα καλοκαίρι. Χειμώνα καλοκαίρι, βασικό μέσο μεταφοράς, μηχανάκι, Max, όχι Max, είναι το SIM, όχι δεν είναι το SIM, πάμε. Δεν είναι το SIM, αυτό είναι το Kimco. Αυτό είναι το Kimco. Το παλιό σου ήταν το SIM. Το παλιό ήταν το SIM, αυτό είναι το Kimco, το Exciting. Έχεις αλλάξει 2 Max scooter, 2 μεγάλα δηλαδή scooter. Σωστά. Τι σε έκανε να αγαπήσεις την κατηγορία? Άνεση οδήγησης. Μέσα στην πόλη το χρησιμοποιώ περισσότερο, οπότε σκούτερ. Δυνατό, μένω μακριά λίγο, οπότε και θέλουμε κάτι δυνατό. Με τα μηχανάκια με το σκούτερ και σε βάζεις τη Γεωργία πάνω. Πάμε από πίσω και πάμε, φύγαμε. Το μεταξύ ο κόσμος σε ξέρει από πριν σε δει στον Garage Episode. Εμένα. Έβλεπες τα ρολόγια του μηχανακιού εντάξει, μαζί με τη γυναίκα. Δηλαδή και σκεφτόμουν να λέω ποιος βάζει στα ρολόγια του μηχανακιού του φωτογραφία τον εαυτού του με τη γυναίκα του. Και μετά και όμως είδες επί τόπου. Ο ξάδερφος. Έτσι. Και δεν μου λες. Σχετικά με το προηγούμενο σκούτερ, που ήταν πιο παλιό βέβαια, δεν το κρίνω σαν μάρκα, που ήταν πιο παλιό, ήταν ένα SIM το οποίο ήταν πιο παλιό, πάλι έτσι μπανιεράτο. Έχεις δει μεγαλύτερες διαφορές, δηλαδή τώρα που είναι πιο σύγχρονο, που είναι Euro 5, έχεις δει διαφορά στην κατανάλωση, διαφορά στα φρένα που είναι τα φρένα, το ABS, με όλα αυτά τα πράγματα? Σίγουρα. Πιο καινούργια τεχνολογία, τα φρενάρει πολύ καλύτερα, το ABS είναι, μπορώ να πω, σχετικά καλό. Η μηχανή δύναμη κλάση ανώτερη. Εντάξει δηλαδή είναι. Είναι ωραίο δεν μηχανάκι. Δεν έχεις μετανιώσει για την αγορά? Όχι, θα το ξανάπαιρνα. 6 χιλιάρικα ήταν σε προσφορά. Ξερό. Όχι, εντάξει. Το έκανες δόσεις? Το έκανες για κανονισμό. Ήταν σε προσφορά, οπότε. Εν τω μεταξύ δεν έχεις πουλήσει και το προηγούμενο ακόμα. Όπου να είναι, θα βγει προσπόληση. Άμα έρχεται κανένα φίλο εγώ να του το δώσει να κάνει τη βόλτα του, ναι. Δηλαδή δεν το πούλησες το προηγούμενο, δεν το άλλαξες γιατί το προηγούμενο σου έσπασε ή σε απογοήτευσε. Εντάξει, πάλιωσε. Για να ανανεωθείς, γιατί απάλιωσε, ας πούμε. Πάλιωσε, οπότε χρειαζόταν. Ήταν 12 χρόνια. Πόσα χιλιόμετρα έχεις κάνει με το προηγούμενο? Γύρω στα 100. 100.000 χιλιόμετρα. Τι σου είχε βγάλει ζημιά, τίποτα? Όχι κάτι το ιδιαίτερο. Τίποτα το ιδιαίτερο. Το σημάκι δηλαδή. Καλό ήταν, γιατί η ηλικία του καλό ήταν. Το είχαμε κάνει πριν από 5-6 χρόνια. 6 χρόνια σαν Αγιονούφρι. Εγώ θα σε αφήσω τώρα. Θα πάω πίσω από την κάμερα και θέλω να μας περιγράψεις 3 πράγματα στο μηχανάκι σου. Το ένα είναι ο κινητήρας, πόσο σε ικανοποιεί, πόσο καίει, αν γουστάρεις, αν τραβάει ωραία κλπ. Το άλλο είναι η ποιότητα κατασκευής, αν είναι εντάξει. Και το τρίτο πράγμα θέλω να μας μιλήσεις για τα φρένα της μηχανής. Αν ξεχάσεις κάτι, μη σε απασχολεί, θα ακούσεις τη φωνή από πίσω του σκηνοθέτη να λέει τα φρένα. Έγινε, πάμε. Το έχουμε.
Kymco Exciting 400. Ωραίο μηχανάκι, δυνατό μηχανάκι. Η μηχανή του πολύ ικανοποιητική, 400 κυβικά. Σε προσπεράσεις απίστευτο, δεν κολλάει, δεν μας έχει κρεμάσει ποτέ. Τα φρένα του είναι πολύ καλά, φρενάρει άμεσα. Τα ABS ικανοποιητικά. Αρνητικά θα έλεγα το χώρο κάτω από τη σέλα και τα δύο μπροστινά ντουλαπάκια που το ένα έχει φορτιστεί, δεν χωράει το κινητό, δεν κλείνει το πορτάκι. Κατά τα άλλα για την αγορά δεν έχω μετανιώσει. Αν μου έλεγε σήμερα να ξαναπάρω αυτό θα έπαιρνα. Αυτά. Πόσο βόλευες απάνω και εσύ και η Γεωργία? Είναι άνετο, είναι άνετο. Πολύ άνετο. Η Γεωργία από πίσω πολύ άνετα, εγώ ακόμα πιο άνετα, χώρο για τα πόδια, να μετακινούνται όταν κάνεις μεγάλες αποστάσεις και πιάνεσαι. Και δεν μου λες, ξάδερφε, επειδή μένεις και στη θάλασσα κοντά, έχει παρουσιάσει κάποιες φορές από το αλάτι το λίγο καιρό που το έχει? Έχει παρουσιάσει μέσα σε περίπου 6-7 μήνες που το έχω. Λίγο σκουριά πάνω στις μανέτες και εκεί που κλείνει η τάπα με τα υγρά φρένων, πάνω στη βίδα. Τίποτα άλλο δηλαδή? Τίποτα άλλο. Όλα, κατά τα άλλα όλα είναι εντάξει. Ξάδερφε, να έρθω. Έλα, ολοκλήρωσα. Δεν θα κουνείς από εκεί που είσαι. Εδώ μένω. Είναι ο καθρέφτης. Είναι ο καθρέφτης και θα χαλάσει το πλάνο. Έχω βγάλει, κοίταξε, εσύ είσαι εξ αριστερών του καθρέπτου και εγώ είμαι εκ δεξιού του καθρέπτου. Ακριβώς. Λοιπόν, δηλαδή καταλήγουμε. Ωραίο το μηχανάκι. Πολύ ωραίο το μηχανάκι. Σε βόλεψε. Παρουσίασε κάτι σκουρκίτσες. Μου είπες κατανάλωση ή δεν μου είπες? Κατανάλωση 5%. Είναι τσιμπημένη. Είναι τσιμπημένη κατανάλωση, αλλά είναι και τσιμπημένες οι επιδόσεις. Δηλαδή, ακριβώς. Το μηχανάκι πάει ζωντανά. Πάει ζωντανά, το ευχαριστιέσαι, οπότε λες καλά. Λοιπόν, χώρους έχουμε λίγο προβληματάκι. Το χρωματάκι είναι πάρα πολύ ωραίο. Το χρωματάκι είναι ωραίο. Τι χρωματάκια είχε? Είχε μαύρο και γκρι. Αλλά ήταν το πιο ωραίο. Είναι πολύ ωραίο. Είναι πολύ ωραίο. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Είναι στην κάμερα, δεν ξέρω αν θα φανεί το χρώμα αυτό, αλλά πραγματικά, παιδιά, όταν το δείτε το μηχανάκι ζωντανό, είναι ένα σατινέ. Δεν είναι αυτό που δεν είναι ούτε γυαλιστερό ούτε μάτι. Ένα σατινέ χρώμα. Ηλεκτρή μπλε, είναι πάρα πολύ ωραίο το χρώμα. Λοιπόν. Εργονομικά τα χειριστήρια στη θέση τους. Στη θέση τους, κοντά στα δάχτυλα, βολεύουνε. Σε εξυπηρετούν οι καθρέφτες? Πάρα πολύ. Οι καθρέφτες, ναι. Είναι ναι. πάρα πολύ ωραία. Αν και λόγω του ότι είχα το SIM και ήταν οι καθρέφτες του σταθεροί μπροστά, ναι. Μου πήρε έτσι γύρω στον ένα μήνα να το συνηθίσω, αλλά βολεύουνε πάρα πολύ. Οπότε δεν έχει κανένα πρόβλημα. Ωραίο μηχανάκι, καινούριο μηχανάκι, θα έκανες πάλι την ίδια, θα την έκανα την ίδια αγορά. Γιατί δεν πήρες όμως το μικρότερο? Δηλαδή, γιατί δεν πήρες αντί να πάρεις το Exciting το Downtown? Γιατί πρώτον μου αρέσει το μηχανάκι, το scooter έτσι να είναι μπόλικο. Είχα οδηγήσει και τα δύο στο test drive. Το Downtown ήταν λίγο πιο μικρό, αλλά δεν είχε και επιδόσεις όσο αυτό εδώ. Εντάξει, πιο μικρό γενικά σε όλα είναι. Ναι, εντάξει. 50 κυβικά λιγότερο, ήταν 450 κυβικά, αλλά ήταν πιο μαζεμένο. Εγώ το θέλω λίγο έτσι πιο μεγάλο. Είσαι easy rider. Είμαι easy rider, βέβαια. Αν δεν βάλεις την πετσινιά να κάτσεις στη σκουτεράκλα πάνω, να βάλεις και το κορίτσι από πίσω. Ακριβώς, και να είμαστε και δύο χαλαροί και να πηγαίνουμε. Λοιπόν, ξάδερφε, σε ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ, τιμή μου. Για την παραχώρηση της μοτοσυκλέτας. Είναι το δεύτερο. Εγώ ευχαριστώ, είναι το δεύτερο. Ναι. Ελπίζω να παίρνεις μηχανάκια να κάνουμε. Εντάξει, σε καμιά δεκαετία. Είσαι και σκουτεράς και κανένα σκουτεράκι καινούργιο το παίρνεις. Λοιπόν, αυτά είμαι. Να είστε καλά. Είδατε άλλο ένα Garage Episode που αυτή τη φορά ήταν οικογενειακό μεταξύ εμένα και του Πολύδιου. Και του ξαδέρφου. Ξάδερφος του ξάδερφου.